Άγγελοι της Χαράς είναι μια καλλιτεχνική εμψυχωτική ομάδα που δραστηριοποιείται από το 2011 σε χώρους υγείας και πρόνοιας στην Αττική. Με τη δωρεά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος ξεκίνησε τον Ιανουάριο του 2019 το εθελοντικό πρόγραμμα δίνοντας φτερά στις δομές που έχουν ανάγκη. Τα τελευταία 10 χρόνια, οι Άγγελοι της Χαράς, μέσω της τέχνης, προσφέρουμε μια θερμή αγκαλιά και ευκαιρία για δημιουργική έκφραση σε συνανθρώπους μας που βιώνουν δύσκολες καταστάσεις. Η συνεργασία μας με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος μας έδωσε τη δυνατότητα να απευθύνουμε τις δράσεις μας σε περισσότερους ευαίσθητους πληθυσμούς, όπως τα κοινωνικά παιδιά που φιλοξενούνται στα νοσοκομεία παιδών. Ο σκοπός του προγράμματος που χρηματοδοτήσαμε ως Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος ήταν να φτάσει το πρόγραμμα των Αγγέλων της Χαράς σε όλους. Στις δομές τις πιο δύσκολες, τις λιγότερο προσβάσιμες, σε αυτούς που μπορεί να μην ήξεραν ότι είχαν ανάγκη από μια τέτοια παρέμβαση και μπορεί να μην το ξέραμε καν εμείς. Αυτό που μας έχει μείνει από τη συνεργασία με τους Αγγέλους της Χαράς είναι ότι το κάθε πρόγραμμα είναι ξεχωριστό. Το κάθε πρόγραμμα δημιουργείται για τη συγκεκριμένη δομή, για τους συγκεκριμένους ωφελούμενους και έχει πολύ συγκεκριμένους προσωπικούς στόχους και αυτό δεν το βρίσκεις εύκολα. Οι δράσεις που υλοποιήσαμε απευθύνθηκαν σε παιδιά με εισαγγελική εντολή που φιλοξενούνται στα νοσοκομεία παιδών, σε άτομα με αναπηρία και στα παιδιά που φιλοξενούνται σε ιδρύματα παιδικής προστασίας. Στα 2 χρόνια της δωρεάς απασχολήθηκαν 9 εμψυχωτές Άγγελοι της Χαράς, 3 επιστημονικοί σύμβουλοι και ένα ευρύ δίκτυο εξωτερικών συνεργατών. Σχεδιάστηκαν και εφαρμόστηκαν ειδικά προγράμματα σε 6 διαφορετικές δομές. Στα νοσοκομεία παιδών Αττικής, Παναγιώτη και Αγλαΐας Κυριακού και Αγία Σοφία υλοποιήθηκαν ομαδικά και ατομικά προγράμματα θεατρικής αγωγής. Οι Άγγελοι της Χαράς έχουν δώσει ένα δυναμικό παρόν στα 2 παιδιατρικά νοσοκομεία εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι συνεργάτες μας, έρχονται στο νοσοκομείο για να χαρίσουν χαρά και χαμόγελα στα παιδιά τα οποία νοσηλεύονται στα νοσοκομεία μας. Αναμφίβολα η τέχνη είναι σημαντική στην καθημερινότητα των ανθρώπων και πόσο μάλλον των παιδιών. Και ειδικότερα τα παιδιά που βρίσκονται στο νοσοκομείο είναι σε μια δύσκολη στιγμή για αυτά. Η δυνατότητα η οποία τους παρέχουν οι Άγγελοι της Χαράς να ξεχαστούν λίγο από το πρόβλημα το οποίο έχουν, να δώσουν χαρά και ευτυχία στα παιδιά, αλλά και στους γονείς τους βλέποντας τα παιδιά αυτά να είναι χαμογελαστά, αναμφισβήτητα βοηθάει πάρα πολύ. Η συνεργασία μας με τους Αγγέλους Χαράς ξεκίνησε το 2011 και από τότε έως και σήμερα συνεργαζόμαστε με μια ομάδα η οποία είναι πολύ υψηλού επίπεδου, με επαγγελματισμό, αφοσίωση, αλλά κυρίως με πολύ μεγάλη αγάπη σε αυτό που κάνουν, στην υποστήριξη, στη βοήθεια προς τα παιδιά τα νοσηλευόμενα. Οι Άγγελοι της Χαράς είναι στην κυριολεξία οι άνθρωποι οι οποίοι προσφέρουν την αγάπη τους και τη χαρά τους μέσα στα νοσηλευόμενα παιδιά και στις οικογένειές τους, και βέβαια και στο προσωπικό. Τα παιδιά που φιλοξενούνται στο νοσοκομείο με εισαγγελική εντολή είναι αγόρια και κορίτσια έως και 16 ετών. Προέρχονται κυρίως από οικογένειες οι οποίες δεν μπορούν να καλύψουν τις βασικές τους ανάγκες, σωματικές και συναισθηματικές. Είναι παιδιά δηλαδή που έχουν υποστεί παραμέληση ή και κακοποίηση. Και υπάρχει κι άλλη μια κατηγορία παιδιών, που είναι τα παιδιά, οι ασυνόδευτοι ανήλικοι όπως ονομάζονται, είναι τα παιδιά πρόσφυγες. Καθώς λοιπόν αυτά τα παιδιά δεν αντιλαμβάνονται την αιτία αυτής της απότομης αλλαγής την οποία υφίστανται, βιώνουν συναισθήματα θυμού, θλίψης, φόβου και αγανάκτησης. Οι δράσεις αυτές ξεκίνησαν με σκοπό τα παιδιά να περάσουν χρόνο δημιουργικό, να ξεχαστούν, να εκφραστούν, να νιώσουν εμπιστοσύνη, να νιώσουν ασφάλεια, να νιώσουν ένα πλαίσιο πιο συγκεκριμένο. Και αυτή η δράση μπορώ να πω ότι έχει έτσι ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτήρα όσο αφορά τον προγραμματισμό της, γιατί έπρεπε να είμαστε πάντοτε έτοιμοι, όπως είπε πολύ καλά η Δήμητρα, σαν να έχουμε ένα νοητό βαλιτσάκι μαζί μας με τραγούδια, παιχνίδια, δεξιότητες και κάθε φορά αναλόγως με το τι πληθυσμό θα βρίσκαμε μπροστά μας, προσαρμόζαμε τη δράση μας αναλόγως.
Η συνεργασία με τους Αγγέλους της Χαράς είναι εξαιρετική. Υπάρχει follow-up μετά από κάθε δράση προκειμένου να μοιραστούμε πληροφορίες οι οποίες θα είναι βοηθητικές στην ψυχοθεραπευτική κυρίως αντιμετώπιση των παιδιών αυτών. Τα παιδιά με εισαγγελική εντολή που συναντάμε στα νοσοκομεία παιδών θα φιλοξενηθούν τελικά σε κάποιο ίδρυμα παιδικής προστασίας. Στα Ιδρύματα Παιδικής Προστασίας υλοποιήθηκαν ομαδικά προγράμματα μουσικής, χορού και θεάτρου για διαφορετικές ηλικίες. Συνεργαστήκαμε με το Κέντρο Βρεφών «Η Μητέρα», το Χριστοδούλιο και το Χατζικυριάκιο Ίδρυμα. Εμείς φιλοξενούμε βρέφη και νήπια από μηνών μέχρι περίπου 5 ετών. Πρόκειται για ένα πληθυσμό ευάλωτο συναισθηματικά, λόγω του ότι έχει βιώσει κάποιες πρώιμες τραυματικές εμπειρίες που έχουν να κάνουν είτε με αποχωρισμό από τη φυσική μητέρα, είτε με συναισθηματική αποστέρηση. Τα παιδιά, ό,τι και να ζήσουν και ό,τι και αν έχουν βιώσει, είναι παιδιά και χρειάζονται παιχνίδι. Χρειάζονται αυτές τις στιγμές που θα ξενιάσουν, που θα παίξουν, που θα τραγουδήσουν. Ερχόμαστε σε επαφή με παιδιά που έχουν ζήσει δύσκολες και γεμάτες φόβους στιγμές. Αρχικά, δυσκολεύονται να συμμετέχουν στα προγράμματα. Και όμως, με την σταθερή μας παρουσία, παρατηρούμε τη μεταμόρφωσή τους. Αρχίζουν να μας δείχνουν σιγά σιγά εμπιστοσύνη. Να χορεύουν, να συμμετέχουν στα θεατρικά παιχνίδια και να βοηθήσουν και τα άλλα τα παιδιά που δεν τα καταφέρνουν τόσο καλά. Αυτό που έφερε στην δράση ήταν κυρίως ο χορός. Και συνδυάστηκε με το θέατρο για παιδιά που κάνω εγώ. Τα παιδιά χρησιμοποιούν το σώμα τους σαν μια ενεργή παρουσία του εαυτούς τους. Είναι σαν να το λένε. Είμαι εδώ, υπάρχω και έχω φωνή. Έχουμε προσωπικό ενδιαφέρον για κάθε παιδί ξεχωριστά. Βλέπουμε ποια είναι η δική του ανάγκη και βρίσκουμε τρόπους να το προσεγγίσουμε. Οι Άγγελοι της Χαράς ήρθαν στο κέντρο μας, στο Κέντρο Βρεφών Μητέρα, με όλη τους την αγάπη, το ενδιαφέρον, το χαμόγελό τους. Από την πρώτη στιγμή μας αγκάλιασαν μαζί με συνδυασμό, τραγούδι, παιχνίδι, γέλιο. Κατάφεραν να πετύχουν το στόχο και τα παιδιά από την πρώτη στιγμή να ενταχθούν, να ενσωματωθούν, να θέλουν, να επιθυμούν και να ενδιαφέρονται να παίξουν και πραγματικά να καταλαβαίνουμε από τη συμπεριφορά τους και από τα λόγια τους και από τη γλώσσα του σώματός τους τη μεγάλη χαρά που ένιωθαν κάθε φορά που πραγματοποιούσαμε αυτό το πρόγραμμα. Στην αρχή της πανδημίας αποφασίσαμε να συνεχίσουμε τα προγράμματά μας με οπτικοακουστικές παραγωγές για τις οποίες μας υποστήριξε και πάλι το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Οι δράσεις μας προσαρμόστηκαν στα νέα δεδομένα, έγιναν ψηφιακές και εφαρμόστηκαν είτε με ζωντανή σύνδεση είτε με βίντεο τα οποία στείλαμε στις δομές. Η πανδημία μας έφερε μπροστά σε καινούργιες καταστάσεις και έπρεπε το πρόγραμμα των Αγγέλων της Χαράς με πολύ ωραία συνεργασία και συζήτηση έγινε άμεσα αποδεκτό από εμάς και από το Μητέρα η πρόταση των Αγγέλων της Χαράς να πραγματοποιήσουν, να κινηματογραφήσουν βίντεο τα οποία να μας προσφέρουν μέσω από αυτή τη δραστηριότητα να συνεχίσουν να έχουν τα παιδιά την επαφή και το παιχνίδι και τη χαρά την οποία έπαιρναν. Με το 2, με το 3 και που Τα παιδιά που φιλοξενούμε είναι ηλικιών από 5,5 ετών έως 18 στις εγκαταστάσεις του Ιδρύματος. Πρόκειται για μεικτό πληθυσμό, δεν αφορά μόνο σε Ελληνίδες, αλλά και σε μεταναστευτικό πληθυσμό. Τα παιδιά αγαπάνε πάρα πολύ τα προγράμματά σας και αυτό που ανησύχησε ιδιαίτερα στην πανδημία ήταν η απομόνωση που θα βιώναμε και όμως οι Άγγελοι της Χαράς βρήκαν τρόπο να επικοινωνήσουν με τα παιδιά μας μέσα από ένα εξαιρετικό, εμψυχωτικό, διαδικτυακό πρόγραμμα με το μαγικό βιβλίο που κράτησε συντροφιά στα παιδιά και έδειξε τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να επικοινωνήσουμε
μέσα σε μία κρίση. Βλέπω σύννεφα. Σύννεφα. Μεγάλα. Πολύ μεγάλα και μάλλον πρέπει να τρέχουμε πάρα πολύ. Πολύ γρήγορα τα κουμπιά μας. Το Χριστοδούλιο είναι ίδρυμα παιδικής προστασίας, λειτουργεί από το 1943, φιλοξενεί κορίτσια. Αυτή την περίοδο τα κορίτσια μας είναι από 7 έως 23 ετών. Τα κορίτσια που φιλοξενούνται στο χώρο έρχονται συνήθως με εισαγγελική εντολή, απομακρύνονται από το σπίτι για λόγους παραμέλησης, κακοποίησης. Ξεκινήσαμε ένα πρόγραμμα με το Χριστοδούλιο Ίδρυμα, διαδικτυακά, με ζωντανή σύνδεση από τις οθόνες μας. Αλλά εντυπωσιαστήκαμε, μπορώ να πω, από το πόσο τα παιδιά εκεί πραγματικά το χαρήκανε και ήταν λες και ήταν εδώ μπροστά μας, μαζί μας. Κάποια στιγμή μας είπαν ευτυχώς που έχουμε και εσάς, γιατί είμαστε κλεισμένοι τόσο καιρό εδώ μέσα. Σκεφτήκαμε να φτιάξουμε βιντεάκια, ο καθένας από το σπίτι του, η Δήμη ήταν από το δικό της και εγώ από το δικό μου, με διάφορες δραστηριότητες. Προσπαθήσαμε όσο δυνατόν γινότανε να μπορούν τα παιδιά να συμμετέχουν και αυτά πίσω από τις οθόνες τους, με τις δραστηριότητες που τους προτείναμε. Και ότι μετέχουν ενεργά βέβαια και δεν είναι παθητικοί θεατές, ότι μαθαίνουν μέσα από τις δραστηριότητες. Η ψηφιακή διαδικτυακή συνάντηση των παιδιών μας με τους Αγγέλους της Χαράς, νομίζω ότι μέσα στην όλη αυτή τη δυσκολία που υπήρξε ήταν η πιο καλή λύση, η πιο δημιουργική λύση και κάτι που τα παιδιά το περίμεναν ανυπόμονα. Για τα άτομα με αναπηρία υλοποιήθηκαν προγράμματα μουσικής και μουσικοθεραπείας στο παράρτημα ΑΜΕΑ Δυτικής Αθήνας. Ο πληθυσμός που είναι σε αυτή τη δομή συνήθως αποτελείται από άτομα με νοητική στέρηση, με αυτισμό, με κινητικά προβλήματα, με βαριά περιστατικά. Οι Άγγελοι της Χαράς πρέπει να ομολογήσω ότι αποτελείται από μια ομάδα που ήταν φοβερή στη δουλειά τους, ήταν πολύ συνεργάσιμοι, υπήρχε τρομερή θέληση να βοηθήσουν αυτά τα άτομα, ήταν συνεπέστατοι, ό,τι καλύτερο έχει τύχει ίσως στα 15 χρόνια που είμαι εδώ. Με την ψηφιακή δράση που είχαμε, τα παιδιά ανταποκρίθηκαν με πολύ ωραίο τρόπο, ήταν πάρα πολύ καλοί. Το περίμεναν πώς και πώς να γίνει έστω και έτσι αυτή η χαρά τους. Ναι, είδα ότι πραγματικά όλα τα παιδιά ήταν σε πολύ καλή διάθεση, ακόμα και χόρεψαν. Θα το είδατε αυτό. Και όπως χόρεψαμε και εμείς μαζί τους παράλληλα. Αυτό, ναι, μου άρεσε πολύ αυτό που είδα. Το ότι μέσω της μουσικής μπορείς να πλησιάσεις έναν άνθρωπο με ένα συναισθηματικό τρόπο και να δημιουργήσει μια γέφυρα επικοινωνίας που ίσως με τα λόγια είναι πάρα πολύ δύσκολες, πολλές φορές αδύνατο. Ναι, και πώς επίσης και μέσα από τη μουσική και τον ήχο μπορείς, και αυτό είναι ένα κομμάτι της δουλειάς μας, το να αξιολογήσουμε και να προσπαθήσουμε να ανακαλύψουμε δεξιότητες που έχει κάποιος από το να μένουμε στην αναπηρία, την πιθανή. Ακόμα και όταν παίζαμε ένα τραγούδι που τους άρεσε, εμείς το βάζαμε με έναν τρόπο που να προσπαθούμε να αιματοδοτούμε και άλλα πράγματα. Την αυτοπεποίθηση, το πώς παίρνει πρωτοβουλία κάποιος να κάνει πράγματα μέσα στο αγαπημένο του τραγούδι. Στην αρχή αυτό που μας ενδιέφερε με το ασύγχρονο, ειδικά με αυτόν τον πληθυσμό, με ανθρώπους με τόσο βαριές αναπηρίες, ήταν το να κρατήσουμε την επαφή. Και όταν ήρθε η ώρα του σύγχρονου, δηλαδή της ζωντανής τηλεδιάσκεψης, η αντίδρασή τους ήταν απίστευτη. Δηλαδή ήταν πολύ συγκεντρωμένοι, ήταν εκεί, ακολουθούσαν, κάναμε πράγματα μαζί ζωντανά και ήταν και πολύ χαρούμενοι και αυτοί και εμείς. Ενώ είναι λοιπόν βέλτιστη πρακτική αυτό και συνίσταται και βιβλιογραφικά και με στοιχεία επιστημονικά από έρευνες, είναι κάτι που όχι μόνο στην Ελλάδα, εγώ θα έλεγα, αλλά και διεθνώς δεν το συναντάμε, γιατί έχει μεγάλο κόστος. Και πολύ συχνά ένας φορέας μια υπηρεσία δεν μπορεί να διαθέσει 2 θεραπευτές την ίδια ώρα. Οπότε νομίζω ότι η δωρεά του Ιδρύματος Νιάρχου επέτρεψε αυτό το πρόβλημα και αυτή τη δυσκολία να μην αποτελέσει εμπόδιο και να μπορέσουμε να το κάνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μία από τις επισκέψεις που μας έμειναν ήταν η επίσκεψη στο φορέα ΑΜΕΑ.
Ήταν αρκετά βαριές περιπτώσεις που δεν ήταν εξοικειωμένοι κιόλας με επισκέπτες, με έτσι αλληλεπίδραση και αναρωτιόμασταν πώς θα καταφέρουν να τους προσεγγίσουν, να μιλήσουν, τελικά να αποδώσει το πρόγραμμα. Αλλά βλέπουμε ότι με επιμονή και επιμονή πραγματικά καταφέρνουν και βγαίνουν από το καβούκι τους και οι ωφελούμενοι και συμμετέχουν και πραγματικά το χαίρονται και τους βλέπουμε ανθίζουν. Η πρώτη εντύπωση όταν συμμετέχεις σε ένα πρόγραμμα των Αγγέλων της Χαράς είναι πολύ ευχάριστη, πολύ θετική. Σε συνεπέρνει το τραγούδι, ο χορός, η ατμόσφαιρα και ξεχνάς όλη τη δουλειά της διεπιστημονικής ομάδας που έχει πέσει από πίσω για να σχεδιαστεί αυτό το πρόγραμμα, για να αντιμετωπίσει τις ανάγκες του καθενός. Άρα οι υπηρεσίες που προσφέρει η οργάνωσή σας, οι Άγγελοι της Χαράς, η σύμπραξη του δημοσίου με τον ιδιωτικό τομέα, είναι ιδιαίτερα πολύτιμες, έρχονται συμπληρωματικά προς το σύνολο των υπηρεσιών που προσφέρει το κράτος στους συμπολίτες μας που είχαν λιγότερες ευκαιρίες ή στα βρέφη και τα παιδιά τα οποία εγκαταλείφθηκαν. Το γεγονός ότι σε συνεργασία καταφέραμε και καταφέρατε να διατηρήσουμε σε ένα βαθμό τις ψυχαγωγικές δραστηριότητες και σε ένα βαθμό τα ερεθίσματα, τα καλλιτεχνικά στα οποία γινόντουσαν αποδέκτες το προηγούμενο χρονικό διάστημα με τη βοήθεια της τεχνολογίας, ήταν κάτι πολύ θετικό που βοήθησε στο να κρατήσουν ένα επίπεδο ψυχολογικής κατάστασης τέτοιο που να δίνει βότα στους ίδιους δύναμη και σε εμάς και στους φροντιστές τους και το προσωπικό φροντίδας. Η πηξίδα μας είναι η αντίδραση και ο βαθμός αποδοχής και ικανοποίησης των δύο προγραμμάτων και από τα παιδιά και από τους περιθαλπόμενους αλλά και από το προσωπικό τους. Τότε που ξεκίνησε αυτό το πρόγραμμα με τους Άγγελους Χαράς, έχουμε δει αρκετές αλλαγές σε αυτά τα άτομα. Έβλεπες τη χαρά στα μάτια τους. Εγώ αυτό έχω να πω και κινησιολογικά, να το πω έτσι σαν φυσικοθεραπευτής που είμαι, αλλά ήταν κάτι πολύ πολύ καλό για αυτούς. Είναι πολύ σημαντικό στα παιδιά με εισαγγελική εντολή να βλέπουν μια θετική εικόνα της κοινωνίας μας, διότι προέρχονται σίγουρα από οικογένειες με δυσλειτουργίες, οπότε χρειάζεται να βλέπουν ότι υπάρχει και κάτι διαφορετικό στον έξω κόσμο, ένα φως στο τούνελ που μπορούν να το ακολουθήσουν και να έχουν καλύτερη πορεία στη συνέχεια της ζωής τους. Κυρίως τα παιδιά τα οποία φτάνουν εδώ σε εμάς με εισαγγελική παραγγελία και τα οποία συνήθως προέρχονται από δύσκολα οικογενειακά περιβάλλοντα, έχουν πολύ περισσότερη ανάγκη από πολλές στιγμές χαρούμενες, ανεμέλειας. Οι Άγγελοι της Χαράς αυτό ακριβώς έκαναν, βοήθησαν τα παιδιά να αισθανθούν αυτή την αισιοδοξία, την χαρούμενη διάθεση, τα θετικά συναισθήματα, τα οποία είναι απαραίτητα εφόδια προκειμένου και εκείνα να ξεπεράσουν τα προβλήματά τους και να συνεχίσουν με πολύ θετικά συναισθήματα στη ζωή τους. Στο παιχνίδι ρόλων και στην καθοδηγούμενη φαντασία, τα παιδιά δοκιμάζουν σενάρια, ακόμη και αν αυτά τα σενάρια τα δυσκολεύουν, προκειμένου να αποφορτιστούν και να πειραματιστούν με νέες συμπεριφορές πιο λειτουργικές. Οπότε η συγκεκριμένη δράση βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Θα σας μιλήσω για δύο αδέλφια όμως, που ήταν μία έφηβη με το λίγο μικρότερο αδερφό της. Αυτά τα παιδιά είχαν έρθει με εισαγγελική εντολή στο νοσοκομείο, είχαν βιώσει πάρα πολύ δύσκολες καταστάσεις. Θυμάμαι ότι ερχόταν καθημερινά στο γραφείο και ρωτούσαν πότε θα έρθουν οι άγγελοι, πότε θα έρθουν οι άγγελοι. Τους ήταν πάρα πολύ ανακουφιστικό όλο αυτό. Είναι εντυπωσιακό κάποια παιδιά που στην γενικότερη συμπεριφορά τους φαίνονταν να είναι λίγο κλειστά, σταδιακά άρχισαν να ανοίγονται και στο λόγο και στο παιχνίδι και στη σωματική τους έκφραση. Πιστεύω ότι οφείλεται στην πολύ προσεκτική, επιστημονικά καταρτισμένη και πολύ σωστή δουλειά που έγινε από μέρους των Αγγέλων της Χαράς, από την προετοιμασία που είχαν τα βίντεο, την όλη αντίληψη που ήταν καθαρά παιδοκεντρική και αναφερόταν στο πώς να ωφελήσει τα παιδιά. Οι ίδιες οι ψυχοπαιδαγωγικές δραστηριότητες έχουν όφελος εξελικτικό, γιατί αναπτύσσονται δεξιότητες, γιατί επικοινωνούμε, γιατί σχετιζόμαστε, γινόμαστε ομάδα, αυτό το κομμάτι της κοινωνικοποίησης. Επίσης,
φτιάχνουν μια σύνδεση με κάποια σταθερά πρόσωπα. Άρα, οι άγγελοι της χαράς προσέφεραν μια παραπάνω ευκαιρία, ευκαιρία χαράς και μάθησης, να το πω, και έκφρασης. Τα παιδιά συζητούσαν πάντα αυτό που βλέπανε, αυτό που συμμετείχανε. Είχαν αντιδράσεις ενθουσιώδεις πολλές φορές και χαρούμενες, πάρα πολύ χαρούμενες, και είναι μια, επιτρέψτε μου να πω την έκφραση, παρηγοριά, ότι θα πατήσω ένα κουμπί και θα κάνω ό,τι περιγράφει η λειτουργία για να μπορώ να συμμετέχω. Άρα υπάρχω, συμμετέχω, άρα υπάρχω. Στηρίχτηκαν έτσι τα παιδιά μας ψυχικά, ώστε να μπορούν να εκφράσουν δημιουργικά το άγχος τους, το φόβο τους για το COVID. Επίσης, ήταν και η ώρα η οποία τα παιδιά διασκέδαζαν, γελούσαν, ήταν χαρούμενα. Ήταν μια διέξοδος μέσα σε όλο αυτό το δύσκολο κομμάτι που διανύουμε όλη αυτή την περίοδο. Όλες αυτές οι συναντήσεις που κάναμε στο Skype, πώς σας φάνηκαν? Ωραίες. Ναι, εγώ είπα τέλειες. Τέλειες. Όλοι μαζί καταφέραμε να προσφέρουμε στιγμές σύνδεσης, χαράς και έκφρασης σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Υλοποιήσαμε 183 δράσεις. Δημιουργήσαμε 21 εμψυχωτικά βίντεο. Στηρίξαμε 260 παιδιά και άτομα με αναπηρία. Πιστεύω ότι το όραμα αυτό εκπληρώθηκε και με το παραπάνω. Έφτασε σε δομές που δεν το περιμέναμε, που θεωρήσαμε πως ήταν πολύ δύσκολη η πρόσβαση, που μπορεί να μην ήθελαν να συμμετάσχουν. Και όμως είδαμε ότι όχι απλά κατάφεραν να φτάσουν εκεί οι άγγελοι της χαράς, εκεί πραγματικά είχαν τον μεγαλύτερο αντίκτυπο. Να συνεχίσουμε μαζί το έργο το οποίο κάνουμε εσείς από τη δική σας την πλευρά, βοηθώντας εμάς έτσι ώστε τα παιδιά να έχουν μια καλύτερη νοσηλεία, πιο χαρούμενη και πιο ευχάριστη μέσα στο νοσοκομείο μας. Ευχόμαστε να έχετε πάντα υγεία, δύναμη, δημιουργικότητα και να μοιράζετε απλόχερα τη χαρά όπως τη μοιράζετε μέχρι σήμερα. Να έχουμε τη χαρά και την τύχη να συνεχίσουμε τη συνεργασία μας, να προσφέρετε τις πολύτιμες υπηρεσίες σας και να προσφέρετε απλόχερα χαρά, χαμόγελο και αισιοδοξία στους ανθρώπους για όσο διάστημα διαβιούν μέσα στα Ιδρύματα. Πολλά από τα προγράμματα που γεννήθηκαν μέσα από τη συνεργασία με το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος συνεχίζουν να δίνουν χαρά και δύναμη εκεί που υπάρχει ανάγκη. Θα θέλαμε στο μέλλον να δούμε τους αγγέλους χαράς παντού, να συνεχίσουν να μοιράζουν χαρά. Ευχαριστούμε θερμά το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για την εμπιστοσύνη που μας έδειξε αυτά τα 2 χρόνια. Ήταν μια πολύ πλούσια εμπειρία. Αποκτήσαμε σημαντικές γνώσεις και νέες ανθρώπινες σχέσεις. Αυτή η συνεργασία έγινε κίνητρο για μας για να ανοίξουμε τα φτερά μας εκτός Αττικής και να ξεκινήσουμε ένα νέο κεφάλαιο στην πορεία μας. Για το μέλλον, ευχόμαστε να γεννηθούν και άλλες παρόμοιες συνεργασίες και ευκαιρίες για μεγαλύτερη προσφορά. Είμαι ο φοίνικας, πουλί τολμηρό, τον κόσμο θέλω να γνωρίσω, τον εαυτό μου αναζητώ. Πελώρια είναι τα φτερά μου, θα τα ανοίξω να ανέβω ψηλά. Όλο ορμή είναι η χαρά μου, ξεκινάω το ταξίδι για πρώτη φορά. Απ' τα νερά αναδύομαι με θάρρος, βλέπω τη γη σαν να είναι μια ζωγραφιά. Μέσα στα σύννεφα πετάω και γελάω, στριφογυρίζω τραγουδώντας δυνατά. Άκουσε ο ήλιος τη γλυκιά μου μελωδία και τη
Θάλασσα κτίνες απλώς με ζέση στοργική. Μα της φωτιάς τη λάβρα νιώθω στο κορμί μου, βαθιά να φτάνει μέχρι την ψυχή. Χωρίς προβλήματα, πώς θες να προχωρήσεις, χωρίς κατηφορό, πώς θες να ανεβείς, χωρίς χειμώνα, πώς νομίζεις πως θα ανθίσεις, σαν καπετάνιος στη φουρτούνα θα φανείς.